Δεν είχα καν προσέξει τη βροχή που μουσκευε το πουκάμισό μου ώσπου κόλλησε στο δέρμα μου σαν δεύτερο στρώμα. Τα φώτα του δρόμου θόλωναν μέσα στην νεροποντή, ρίχνοντας μακριές αντανακλάσεις στο βρεγμένο πεζοδρόμιο, καθώς περπατούσα γρηγορότερα, προσπαθώντας να ξεφύγω από τη μνήμη εκείνου του τραπεζιού του δείπνου. Τα μαλλιά μου είχαν κολλήσει στο πρόσωπό μου. Τα παπούτσια μου έτριζαν σε κάθε βήμα, μα δεν με ένοιαζε. Το μόνο που ήθελα ήταν να φύγω. Μόλις λίγες ώρες νωρίτερα, πίστευα πως ξεκινούσα ένα νέο κεφάλαιο στη ζωή μου. Ο Τάιλερ Γκραντ, ο άντρας που έβγαινα σχεδόν έναν χρόνο, με είχε καλέσει σε δείπνο με τους γονείς του. Το είχε πει με εκείνο το εύκολο χαμόγελό του, το χαμόγελο που πάντα έλειωνε τις αμφιβολίες μου. Ήρθε η ώρα να τους γνωρίσεις, Νατ. Είσαι σημαντική για μένα. Αυτά τα λόγια αντιχούσαν μέσα στο κεφάλι μου καθώς στεκόμουν μπροστά στον καθρέφτη νωρίτερα το βράδυ, διαλέγοντας προσεκτικά την εμφάνισή μου και λέγοντας στον εαυτό μου ότι ίσως αυτό να ήταν το σημάδι. Ίσως να σχεδίαζε να μου κάνει πρόταση σύντομα. Αλλά τίποτα δεν με είχε προετοιμάσει για αυτό που αντιμετώπισα. Οι Γκραντ ήταν πλούσιοι. Πλούσιοι με έναν τρόπο που είχα δει μόνο σε περιοδικά. Το σπίτι τους δεν ήταν απλώς μεγάλο. Έμοιαζε με κάτι βγαλμένο από αρχιτεκτονικό περιοδικό. Το τραπέζι του δείπνου ήταν αρκετά μακρύ για να χωρέσει 20 άτομα, αν και καθόμασταν μόνο 4. Από τη στιγμή που είπα «Χαίρετε», ένιωσα πως είχα μπει σε έναν κόσμο στον οποίο δεν ανήκα. Τα μάτια της μητέρας του με σάρωσαν σαν σκάνερ, ψυχρά και υπολογιστικά. Η χειραψία του πατέρα του ήταν σταθερή, ευγενική, αλλά χωρίς καμία ζεστασιά. Προσπάθησα να χαμογελάσω, να αναπνεύσω, να αγνοήσω τον κόμπο που σφιγγόταν στο στομάχι μου, καθώς άρχισαν να κάνουν ερωτήσεις. Όχι ερωτήσεις για να με γνωρίσουν, αλλά για να με μετρήσουν. Που είχα πάει σχολείο, γιατί απλώς ένα επαγγελματικό κολέγιο και όχι πανεπιστήμιο, δεν ήταν η ραπτική κάπως περιοριστική καριέρα, η οικογένειά μου είχε δικό της σπίτι ή νοικιάζαμε, κάθε απάντηση φαινόταν να χαμηλώνει ακόμα περισσότερο τη στάθμη της ήδη ρηχής εντύπωσής τους. Και ο Τάιλερ απλώς καθόταν εκεί, ανήσυχος, χωρίς να πει τίποτα. Ούτε μια φορά δεν είπε «Είναι υπέροχη και την αγαπώ». Ούτε καν «Μαμά, μπαμπά, αρκετά». Κρατούσε τα μάτια του χαμηλά, λες και ντρεπόταν. Έφυγα πριν το επιδόρπιο. Δεν μπορούσα να καθίσω άλλο εκεί. Βγήκα στη θύελα προσποιούμενη ότι δεν ράγιζα από μέσα. Είχα ελπίσει, ίσως ανόητα, ότι ο Τάιλερ θα με ακολουθούσε, ότι θα μου έπιανε το χέρι και θα μου έλεγε ότι δεν τον ένοιαζε τι σκέφτονταν οι γονείς του, αλλά δεν το έκανε. Έφυγα μόνη μέσα στη βροχή και εκείνος έμεινε πίσω. Τώρα, βημάτιζα μέσα στο νερό, σφίγγοντας την τσάντα μου στο στήθος, λες και θα μπορούσε να συγκρατήσει την αξιοπρέπειά μου. Σκέφτηκα να πάω κατευθείαν σπίτι, αλλά δεν μπορούσα, όχι ακόμα. Η μητέρα μου, η Σούζαν, έχει καρδιακό πρόβλημα. Το στρες είναι επικίνδυνο για εκείνη και είναι πάντα ευαίσθητη στη διάθεσή μου. Δεν μπορούσα να μπω μέσα κλαίγοντας. Δεν μπορούσα να την αφήσω να δει την ταπείνωση γραμμένη στο πρόσωπό μου. Έχει περάσει τόσα πολλά. Δεν χρειαζόταν να κουβαλήσει και τον δικό μου πόνο. Συνέχισα να περπατώ ώσπου είδα τα ζεστά φώτα ενός μικρού καφέ ανοιχτού όλο το 24ωρο στη γωνία. Μπήκα μέσα, τεινάζοντας το νερό από τα μαλλιά μου και σκουπίζοντας το πρόσωπό μου, προσποιούμενοι ότι ήταν μόνο οι στάλες της βροχής που μου έτρεχαν στα μάγουλα. Η μυρωδιά των φρεσκοψημένων κόκκων καφέ με τύλιξε σαν κουβέρτα, και έστω για μια στιγμή μπόρεσα να αναπνεύσω. Αλλά τότε με χτύπησε. Δεν επρόκειτο μόνο για τον Τάιλερ ή τους γονείς του. Επρόκειτο για μένα. Για κάθε φορά που έλεγα στον εαυτό μου ότι δεν ήμουν αρκετή, επειδή δεν είχα πτυχίο ή καταπίστευμα. Για κάθε βράδυ που έμενα ξύπνια στη ραπτομηχανή, χτίζοντας ένα όνειρο τόσο μικρό που πίστευα πως σχεδόν δεν μετρούσε. Και για το πως είχα εναποθέσει τόση ελπίδα σε κάποιον που, όταν πραγματικά είχε σημασία, έμεινε σιωπηλός. Τύλιξα τα χέρια μου γύρω από ένα αχνιστό φλιτζάνι καφέ και κοίταξα έξω στη βροχή. Όλα έμοιαζαν θολά, αυτοκίνητα, φώτα, άνθρωποι που έτρεχαν να προφυλαχθούν, αλλά δεν μπορούσαν να θολώσουν την αλήθεια που άρχισα επιτέλους να βλέπω. Αυτό δεν ήταν το τέλος της ιστορίας μου. Ίσως να ήταν απλώς η σκληρή, ακατάστατη αρχή κάποιου πράγματος που δεν είχα φανταστεί ακόμα. Όταν ήμουν μικρό κορίτσι, ήμασταν μόνο εγώ και η μητέρα μου. Ούτε αδέλφια, ούτε πατέρας να μας περιμένει στην πόρτα όταν γυρίζαμε. Ο πατέρας μου είχε φύγει πριν καν προλάβω να σχηματίσω ανάμνηση από εκείνον. Και η μαμά δεν μίλησε ποτέ άσχημα για αυτόν. Απλώς έλεγε πως μερικοί άνθρωποι δεν είναι έτοιμοι να αγαπήσουν με τον τρόπο που χρειάζεται μια οικογένεια. Αυτό ήταν όλο ο μικρον μετώνω ότι χρειαζόταν να ξέρω. Ζούσαμε σε ένα ταπεινό διαμέρισμα 2 δωματίων, στα περίχωρα του Ντεμόιν, στην Αϊόβα. Δεν ήταν πολλά, αλλά ήταν δικό μας. Ή μάλλον, νοικιασμένο, αλλά στολισμένο με αγάπη,
Και καμιά φορά αυτό μοιάζει με το ίδιο πράγμα. Η μητέρα μου εργαζόταν ως διοικητική βοηθός σε μια μικρή ασφαλιστική εταιρεία. Πάντα τζάγκλιν έγγραφα και τηλεφωνήματα, μα με ένα ήρεμο χαμόγελο στο πρόσωπό της. Ακόμα και στις μέρες που έβλεπα την κούραση ζωγραφισμένη στα μάτια της, γύριζε σπίτι, κρεμούσε το παλτό της και με ρωτούσε: «Λοιπόν, Νατ, τι ονειρεύτηκες σήμερα?» Η καρδιακή της πάθηση δεν ήταν κάτι που καταλάβαινα ως παιδί. Το μόνο που ήξερα ήταν ότι λαχάνιαζε στις σκάλες ή έπρεπε να καθίσει όταν ένιωθε το στήθος της να σφίγγεται. Όσο μεγάλωνα, συνειδητοποίησα πόσο εύθραυστη ήταν και πόσο δυνατή ταυτόχρονα. Οι γιατροί της είχαν πει χρόνια πριν να μην ρισκάρει εγκυμοσύνη, μα εκείνη αποφάσισε ότι μια ζωή χωρίς εμένα δεν άξιζε να τη ζήσει. Πάντα έλεγε: «Σε ήθελα, Ναταλή. Ήσουν το όνειρό μου πριν ακόμα γεννηθείς». Εξαιτίας της υγείας της, έμαθα νωρίς να είμαι ανεξάρτητη. Ενώ τα άλλα παιδιά έκαναν ποδήλατο μέχρι να πέσει το σκοτάδι, εγώ μάθαινα να φτιάχνω απλά δείπνα ή να διπλώνω ρούχα, ώστε να μην την κουράζω. Δεν μου φαινόταν βάρος. Μου είχε δώσει τα πάντα, και έτσι να τη βοηθώ πίσω ήταν το πιο φυσικό πράγμα. Εκείνο που μου χάρισε περισσότερο όλα όμως ήταν η δημιουργικότητα. Εκείνη με έμαθε να ράβω, όταν ήμουν μόλις 9 χρονών. Είχε μια παλιά ραπτομηχανή Σίναρ, θορυβόδη και πεισματάρα, που χτυπούσε και έτριζε, μα όλα αυτά μετέτρεπε το ύφασμα σε κάτι όμορφο. Θυμάμαι να κάθομαι στη μηχανή με τα πόδια μου να μην φτάνουν καν στο πετάλι, να ράβω στραβές γραμμές σε κομμάτια παλιού υφάσματος, και εκείνη να χειροκροτεί σαν να είχα μόλις τελειώσει επίδειξη μόδας. Πάντα έλεγε: «Τα χέρια σου είναι τρυφερά, Νατ. Αυτό σημαίνει πως θα φτιάξεις κάτι όμορφο από αυτόν τον κόσμο». Μέχρι το Λύκειο ήξερα ότι ήθελα να σχεδιάζω και να φτιάχνω ρούχα. Όχι μεγάλες συλλογές μόδας ή λαμπερά περιοδικά, αλλά απλά, κομψά φορέματα που θα έκαναν αληθινές γυναίκες να νιώθουν ξεχωριστές. Δεν είχα τα χρήματα ή τους βαθμούς για κάποιο φημισμένο σχολείο σχεδίου. Μα γράφτηκα σε ένα επαγγελματικό πρόγραμμα αμέσως μετά την αποφοίτηση. Οι άνθρωποι με κοιτούσαν περίεργα όταν έλεγα πως θα γίνω μοδίστρα, σαν να μην ήταν αρκετά φιλόδοξο. Αλλά τα μάτια της μητέρας μου φώτιζαν κάθε φορά που με έβλεπε να δουλεύω, και αυτό μου αρκούσε. Δεν είχαμε πολλά χρήματα, και θα παραδεχτώ ότι μερικές φορές ήταν δύσκολα. Υπήρχαν Χριστούγεννα με χειροποίητα δώρα και γενέθλια με δείπνο μόνο μακαρόνια και ψωμί. Αλλά γελούσαμε πολύ. Κάναμε αστεία για τον τρίζοντα καναπέ μας, βάψαμε μόνες μας τα ντουλάπια της κουζίνας ένα καλοκαίρι και μετατρέψαμε το σαλόνι σε πασαρέλα όταν τελείωσα το πρώτο μου αληθινό φόρεμα. Όλα αυτά, υπήρχαν βράδια που άκουγα τη μητέρα μου να κλαίει σιγανά στο δωμάτιό της, προσπαθώντας να μην την καταλάβω. Ήξερα πως ανησυχούσε για το μέλλον, για το τι θα γινόταν αν η καρδιά της χειροτέρευε, για το πώς θα τα έβγαζα πέρα αν μου έλειπε. Και, παρόλο που ήμουν μικρή, υποσχέθηκα στον εαυτό μου να βρω τρόπο να κάνω τη ζωή μας καλύτερη. Αυτή η υπόσχεση ήταν ο λόγος που δούλευα τόσο σκληρά, που έπαιρνα επιπλέον βάρδιες στο μαγαζί με τις επιδιορθώσεις, που σπάνια έβγαινα έξω. Η γνωριμία μου με τον Τάιλερ έμοιαζε σαν το σύμπαν να με αντάμιβε για όλη αυτή την προσπάθεια. Με έκανε να νιώθω ότι με έβλεπαν, ότι κάποιος επιτέλους καταλάβαινε πως δεν ήμουν απλώς ένα κορίτσι με μια ραπτομηχανή. Και ίσως γαμαγιώτα, αυτό η σιωπή του στο δείπνο με πόνεσε τόσο. Γιατί δεν γκρέμισε μόνο την ιδέα του, αλλά και την ιδέα ότι όλη μου η προσπάθεια μου είχε φέρει κάποιον που πραγματικά με εκτιμούσε. Η μητέρα μου δεν ήξερε τίποτα ακόμα. Το μόνο που ήξερε ήταν ότι είχα βγει να γνωρίσω κάποιον σημαντικό και πως δεν γύρισα με τη λάμψη που περίμενε να δει στο πρόσωπό μου. Περίμενε, εύθραυστη και γεμάτη ελπίδα, χωρίς να έχει ιδέα πως η καρδιά της κόρης της είχε μόλις ραγίσει. Μα δεν ήμουν έτοιμη να της το πω, όχι ακόμα. Είχε ήδη αρκετά στο πιάτο της. Και σύντομα θα ανακάλυπτα ότι είχε ακόμη περισσότερα να αντιμετωπίσει όσα φανταζόμασταν. Θυμάμαι ακόμη την πρώτη φορά που γνώρισα τον Τάιλερ Γκραντ, λες και ήταν χθες. Ήταν σε έναν μικρό χορό συγκέντρωσης χρημάτων, στον οποίο με είχε παρακαλέσει η φίλη μου η Λίλη να πάμε. Σχεδόν δεν πήγα. Ήμουν εξαντλημένη από μια διπλή βάρδια στο μαγαζί και δεν είχα τίποτα που να μου φαίνεται αρκετά καλό για τέτοια εκδήλωση. Αλλά η Λίλη επέμεινε, και έτσι υπέκυψα, βγάζοντας από την ντουλάπα ένα απλό μπλε φόρεμα που είχα ράψει η ίδια μήνες πριν. Ο χώρος ήταν υπέροχος. Λαμπιόνια τυλιγμένα γύρω από κολόνες, απαλή τζάζ να πλανιέται στον αέρα, άνθρωποι με κοστούμια και φορέματα που κόστιζαν περισσότερο όσο το ενίκιο μου για έναν μήνα. Ένιωθα ξένη από τη στιγμή που μπήκα, κρατώντας σφιχτά ένα πλαστικό ποτηράκι με πάνω σαν να ήταν η ασπίδα μου. Κι ύστερα, ο Τάιλερ ήρθε προς το μέρος μου. Δεν έμοιαζε με τους άλλους, τουλάχιστον με την πρώτη ματιά. Δεν είχε εκείνο το αλαζονικό χαμόγελο που είχα δει σε μερικούς από τους άντρες εκεί. Αντίθετα, είχε ένα ζεστό, σίγουρο χαμόγελο, σαν να ήθελε πραγματικά να μιλήσει μαζί μου.
Τα σκούρα μαλλιά του ήταν προσεγμένα, το κοστούμι του προφανώς ραμμένο κατά παραγγελία, μα υπήρχε μια απλότητα στον τρόπο του. «Πρώτη φορά σε τέτοιον χορό?» με ρώτησε, σκύβοντας ελαφρά για να ακουστώ πάνω από τη μουσική. Έγνεψα, χαμογελώντας αμήχανα. «Τόσο φανερό είναι». Χαμογέλασε πλατιά. «Αλλά δεν είναι κακό αυτό. Μερικές φορές οι άνθρωποι που δεν ανήκουν σε αυτά τα πράγματα είναι οι πιο ενδιαφέροντες εδώ». Γέλασα, νιώθοντας μια αναπάντεχη σπίθα. Μιλήσαμε για ώρες εκείνο το βράδυ, για τη δουλειά μου, για τις σπουδές του στη σχολή διοίκησης, για τα αγαπημένα μας μέρη για φαγητό στην πόλη. Δεν έδειξε να τον ενοχλεί που ήμουν μοδίστρα. Αντίθετα, φάνηκε εντυπωσιασμένος. «Φτιάχνεις πραγματικά ρούχα. Αυτό είναι καταπληκτικό. Εγώ δεν μπορώ να ξαναράψω ούτε κουμπί». Από εκείνο το βράδυ, όλα κύλησαν γρήγορα. Με πήρε τηλέφωνο την επόμενη μέρα, με πήγε για καφέ, μετά για δείπνο, μετά για σινεμά. Ο Τάιλερ είχε μια ιδιαίτερη ενέργεια. Σαν η ζωή να ήταν ένα παιχνίδι που εκείνος είχε ήδη βρει τον τρόπο να κερδίζει. Ερχόταν από πλούσια οικογένεια, αυτό ήταν ξεκάθαρο, μα ποτέ δεν το έτριβε στα μούτρα μου. Οδηγούσε ακριβό αυτοκίνητο, φορούσε ρολόγια που κόστιζαν περισσότερο από όλη μου την ντουλάπα, κι όμως γελούσε με τα αστεία μου για τα παλιά ρούχα από το παζάρι και ισχυριζόταν ότι προτιμούσε τα σπιτικά μου φαγητά από κάθε ακριβό δείπνο. Για μήνες άφησα τον εαυτό μου να πιστέψει ότι είχα βρει κάποιον που πραγματικά με έβλεπε. Κάποιον που δεν τον ένοιαζε ότι δεν είχα πτυχίο από φημισμένο πανεπιστήμιο ή επώνυμο που άξιζε να αναφέρει σε δεξιώσεις. Υπήρχαν όμως μικρά σημάδια που επέλεξα να αγνοήσω. Όπως το ότι δεν με καλούσε συχνά στις οικογενειακές του συγκεντρώσεις, ή το πως άλλαζε θέμα όταν τον ρωτούσα για τους γονείς του. «Είναι ιδιωτικοί άνθρωποι», έλεγε. «Θα τους γνωρίσεις κάποια στιγμή». Και κρατιόμουν από εκείνο το «κάποια στιγμή», σαν να ήταν υπόσχεση. Φανταζόμουν τη στιγμή που θα τους συναντούσα και θα τους αποδείκνυα πως άξιζα, ότι δεν ήμουν απλώς ένα κορίτσι με μια ραπτομηχανή αλλά κάποια που μπορούσε να χτίσει μέλλον μαζί τους. Ο Τάιλερ έμοιαζε να εκτιμά την ανεξαρτησία μου, τουλάχιστον επιφανειακά. Ερχόταν καμιά φορά αργά το βράδυ στο μαγαζί, φέρνοντας καφέ και λέγοντας «Είσαι ο πιο εργατικός άνθρωπος που ξέρω». Εκείνες οι στιγμές έμοιαζαν αληθινές. Μιλούσε για ταξίδια, για Νέα Υόρκη τα Χριστούγεννα, για οδικό ταξίδι το καλοκαίρι. Πίστευα ότι ήταν σοβαρός μαζί μου. Μα κοιτώντας πίσω, αναρωτιέμαι αν ποτέ ήταν. Γιατί όταν τελικά είπε «Ήρθε η ώρα να γνωρίσεις τους γονείς μου», το εξέλαβα σαν να ήταν έτοιμος να κάνει το επόμενο βήμα. Ίσως όμως ήταν απλώς ένα κουτάκι που έπρεπε να τσεκάρει, ένα ακόμη στοιχείο για να φαίνεται η ζωή του ολοκληρωμένη. Το είπα στη μητέρα μου το βράδυ πριν το δείπνο. Χαμογέλασε τόσο πλατιά που σχεδόν με έκανε να δακρύσω. «Είδες, σου το έλεγα, Νατ. Τα καλά πράγματα έρχονται στους καλούς ανθρώπους», είπε, χαϊδεύοντάς μου απαλά το μάγουλο. Δεν της είπα πόσο φοβόμουν μήπως δεν τους εντυπωσίαζα, μήπως δεν ήμουν αρκετή. Η αλήθεια ήταν πως ήμουν τρομοκρατημένη, αλλά ήθελα να πιστέψω στον Τάιλερ, σε εμάς. Έτσι, είπα το «ναι». Φόρεσα την απαλή ροδακινή μπλούζα που είχα ράψει μόνη μου. Εξασκήθηκα σε ευγενικές συζητήσεις στο μυαλό μου οδόν προς το σπίτι του. Δεν είχα ιδέα πόσο πολύ εκείνο το βράδυ θα άλλαζε τα πάντα. Όταν ο Τάιλερ μου είπε ότι οι γονείς του ήθελαν να με γνωρίσουν, η πρώτη μου αντίδραση ήταν ενθουσιασμός, που γρήγορα μετατράπηκε σε πανικό. «Παρασκευή βράδυ, στο σπίτι της οικογένειας», είπε ανέμελα, σαν να μην ήταν τίποτα. «Απλώς δείπνο, Νατ. Θα σε λατρέψουν». Χαμογέλασα και έγνεψα, αλλά μέσα μου ένιωθα το βάρος να κάθεται σαν πέτρα στο στομάχι μου. Οι γονείς του κατήχαν πολλές επιχειρήσεις σε όλη την Αϊόβα. Αντιπροσωπείες αυτοκινήτων, επενδύσεις σε ακίνητα, ακόμα και μερίδιο σε μια εταιρεία τεχνολογίας. Δεν ήταν απλώς άνετοι. Ήταν από εκείνους τους πλούσιους που έκαναν πρωτοσέλιδα όταν δόριζαν σε φιλανθρωπίες. Και εγώ ήμουν απλώς ένα κορίτσι που επιδιόρθωνε νηφικά και κοντένωνε παντελόνια για όσους δεν μπορούσαν να αγοράσουν καινούρια. Παρόλα αυτά, προσπάθησα να δω τη θετική πλευρά. Ίσως να έβλεπαν πόσο σκληρά δούλευα, πόσο ανεξάρτητη ήμουν. Ίσως να καταλάβαιναν πως νοιαζόμουν για τον Τάιλερ για αυτό που ήταν, όχι για όσα είχε. Η Παρασκευή ήρθε με μια επίμονη ψυχάλα που δεν έλεγε να σταματήσει όλο το απόγευμα. Φόρεσα ένα απαλό μπλε φόρεμα που είχα φτιάξει μήνες πριν από φθηνό ύφασμα. Απλό αλλά κομψό, με σεμνά τακούνια. Δεν είχα λεφτά για ταξί, και ο Τάιλερ είχε κολλήσει στη δουλειά, οπότε αποφάσισα να πάρω το λεωφορείο για την άλλη πλευρά της πόλης. Και εκεί τον είδα. Το λεωφορείο ήταν σχεδόν άδειο, αλλά μπροστά στεκόταν μια ηλικιωμένη γυναίκα με καφέ παλτό και πλεκτό σκουφί, κρατώντας μια παλιά πάνινη τσάντα. Μιλούσε ήρεμα αλλά τρεμάμενα με τον οδηγό. «Πρέπει να πάω στο νοσοκομείο. Ο εγγονός μου είναι εκεί.
Θα σας τα δώσω αύριο. Το ορκίζομαι. Ο οδηγός κούνησε το κεφάλι. Συγγνώμη, κυρία, αλλά δεν μπορώ να σας αφήσω χωρίς εισιτήριο. Οι άλλοι επιβάτες έκαναν πως δεν άκουγαν, αλλά εγώ δεν μπορούσα. Κάτι στον τρόπο που στεκόταν, προσπαθώντας τόσο σκληρά να κρατήσει την αξιοπρέπειά της, ενώ τα μάτια της γέμιζαν δάκρυα, με χτύπησε κατευθείαν στην καρδιά. Σηκώθηκα και προχώρησα, δίνοντας στον οδηγό χρήματα για 2 εισιτήρια. «Ορίστε», είπα απαλά. Η γυναίκα με κοίταξε ξαφνιασμένη. «Όχι, κοριτσάκι μου. Δεν μπορώ». «Είναι εντάξει», απάντησα χαμογελώντας. «Καθίστε». «Είπατε νοσοκομείο. Σωστά, ποιο?» Δίστασε λίγο και έπειτα ψιθύρισε. «General. Ο εγγονός μου είχε ατύχημα. Λένε πως θα γίνει καλά, αλλά πρέπει να είμαι εκεί». Έγνεψα. «Τότε σίγουρα δεν πρέπει να στέκεστε εδώ να μαλώνετε». Για μια στιγμή, το πρόσωπό της φώτισε με ανακούφιση. Μου έπιασε το χέρι. «Σίγμα, ευχαριστώ. Δεν ξέρω πώς να στο ανταποδώσω». «Δεν χρειάζεται», απάντησα, επιστρέφοντας στη θέση μου. Κάθισε απέναντί μου, κρατώντας ακόμα σφιχτά την τσάντα της. Μετά από λίγο ξαναμίλησε, η φωνή της απαλή αλλά ζεστή. «Είμαι η Τζανέτ Μίλερ. Κι εσύ?» «Ναταλή Κούπερ», είπα. Χαμογέλασε αχνά. «Ναταλή, έχεις καλή καρδιά. Ο κόσμος δεν βλέπει πια συχνά τέτοια πράγματα». Ταξιδέψαμε σιωπηλές ως το σταθμό της. Το μόνο που ακουγόταν ήταν το βουητό του λεωφορείου και η βροχή που χτυπούσε τα τζάμια. Κατέβηκε 3 στάσεις πριν από μένα, γυρίζοντας να μου κουνήσει το χέρι. «Θα το θυμάμαι αυτό, κοριτσάκι μου», είπε. Της ανταπέδωσα το χαμόγελο, νομίζοντας πως ήταν απλώς λόγια. Δεν είχα ιδέα πόσο πολύ θα σήμαινε εκείνη η στιγμή. Όταν έφτασα στο αρχοντικό τους, η ψυχάλα είχε γίνει δυνατή βροχή. Το σπίτι τους υψωνόταν μπροστά μου σαν μέγαρο βγαλμένο από ταινία. Κολόνες, κήποι περιποιημένοι, ακόμη και συντριβάνι μπροστά. Στάθηκα στην πύλη, πήρα μια βαθιά ανάσα και είπα στον εαυτό μου να κρατήσει το κεφάλι ψηλά. Μπορούσα να τα καταφέρω. Μέσα, σκούπισα τις σταγόνες από το φόρεμά μου, επαναλαμβάνοντας στο μυαλό μου τις ευγενικές φράσεις. Χαμογέλα, χειραψία, κομπλιμέντο για το σπίτι. Μην μιλάς πολύ για τη δουλειά σου εκτός κι αν σε ρωτήσουν. Νόμιζα πως το πιο δύσκολο κομμάτι της βραδιάς θα ήταν το άγχος μου. Δεν είχα συνειδητοποιήσει πως θα ήταν κάτι πολύ χειρότερο. Ο μπάτλερ. Δεν ήξερα καν ότι όντως υπήρχαν μπάτλερ. Άνοιξε την πόρτα και με οδήγησε σε έναν προθάλαμο τόσο μεγάλο που θα χωρούσε 2 φορές το διαμέρισμά μου. Μαρμάρινα πατώματα, πολυέλαιος με κρίσταλα, σκάλα καμπυλωτή σαν σκηνικό ιστορικού δράματος. Ίσιοσα το φόρεμά μου και κατάπνιξα το σφίξιμο στον λαιμό. Ο Τάιλερ κατέβηκε τις σκάλες, με εκείνο το εύκολο χαμόγελο που με είχε κάνει να τον ερωτευτώ. «Τα κατάφερες», είπε, δίνοντάς μου ένα γρήγορο φιλί στο μάγουλο. Για μια στιγμή χαλάρωσα. Ίσως είχα υπερβάλει. Ίσως οι γονείς του να με καλοδέχονταν πραγματικά. Με οδήγησε στην τραπεζαρία, όπου οι γονείς του κάθονταν ήδη σε ένα τραπέζι τόσο μακρύ που θα μπορούσε να φιλοξενήσει μικρό γάμο. Ο πατέρας του, ψηλός και γεροδεμένος, σηκώθηκε ελαφρά για να μου σφίξει το χέρι. «Δεσποινής Κούπερ», είπε, ευγενικά μα ψυχρά, σαν να χαιρετούσε συνεργάτη που δεν σκόπευε να ξαναδεί. Η μητέρα του, με κρέμ μπλούζα και μαργαριτάρια που πιθανότατα κόστιζαν περισσότερο από το αυτοκίνητό μου, με κοίταξε από πάνω μέχρι κάτω και χαμογέλασε τόσο σφιχτά που θα μπορούσε να κόψει γυαλί. «Ναταλή, έτσι δεν είναι, έχουμε ακούσει κάποια πράγματα». Η φωνή της έσβησε σαν να ήθελε να πει κι άλλα, αλλά το κράτησε για αργότερα. «Ευχαριστώ που με καλέσατε. Το σπίτι σας είναι πανέμορφο», είπα, προσπαθώντας να ακουστώ σίγουρη. Η μητέρα του έγειρε ελαφρά το κεφάλι. «Ναι, κάνουμε ομικρον με τόνο τι μπορούμε». Δεν με προσκάλεσε να καθίσω. Απλώς γύρισε ξανά στην πετσέτα. «Τις». Το δείπνο ξεκίνησε με τυπικές κουβέντες. Ο καιρός, κάποιο φιλανθρωπικό γκάλα που χορηγούσαν, μια νέα επένδυση του πατέρα του. Προσπάθησα να συμμετέχω με μικρά σχόλια, αλλά κάθε φορά ακολουθούσε παύση και βλέμμα μεταξύ τους, το είδος του βλέμματος που έλεγε «Δεν ανήκει εδώ». Και μετά ήρθαν οι ερωτήσεις. «Λοιπόν, Ναταλή», ξεκίνησε η μητέρα του, το πυρούνι της να χτυπάει απαλά στο πιάτο. «Είσαι μοδίστρα?» «Ναι», απάντησα με ζωηρό τόνο, «σχεδιάζω και τροποποιώ φορέματα, κυρίως νηφικά και επίσημα, αλλά ελπίζω να επεκταθώ και σε βραδινά». «Χίμη». Τα χείλη της γύρισαν σε κάτι που θα μπορούσε να είναι χαμόγελο, αλλά δεν ήταν. «Και που σπούδασες αυτό?» «Σε επαγγελματικό κολέγιο εδώ στο Ντεμόιν», είπα. «Α. Όχι σε πανεπιστήμιο 4 ετών». Ένιωσα το πρόσωπό μου να καίει. «Όχι, κυρία»,
Προτίμησα πιο σύντομο πρόγραμμα για να αρχίσω να δουλεύω και να βοηθώ τη μητέρα μου πιο γρήγορα. Ο πατέρας του παρενέβη. Η μητέρα σου δεν είναι καλά. Δίστασα. Έχει καρδιακό πρόβλημα. Μένω μαζί της για να τη βοηθώ όποτε χρειάζεται. Τα μάτια της μητέρας του στράφηκαν προς τον Τάιλερ και ύστερα πάλι σε μένα. Πόσο αξιέπαινο, είπε επίπεδα. Το υπόλοιπο δείπνο συνέχισε στον ίδιο ρυθμό. Ερωτήσεις που δεν ήταν πραγματικά ερωτήσεις. Κομπλιμέντα που έμοιαζαν με μικρά χτυπήματα. Νικάζετε ή έχετε δικό σας διαμέρισμα? Πόσες πελάτησες έχεις? Έχεις σκεφτεί ποτέ να αλλάξεις καριέρα? Δεν ήταν τα λόγια, αλλά ο τρόπος. Ένιωθα να μικραίνω λεπτό με λεπτό. Και ο Τάιλερ απλώς καθόταν εκεί. Γελούσε με τα αστεία του πατέρα του, έγνεφε στη μητέρα του, αλλά ποτέ δεν παρενέβη. Δεν είπε, είναι υπέροχη και την αγαπώ. Δεν με υπερασπίστηκε, δεν με προστάτευσε, ούτε με κοίταξε όταν αναζήτησα το βλέμμα του. Όταν έφεραν το επιδόρπιο, η όρεξή μου είχε χαθεί. Άφησα την πετσέτα στο τραπέζι και χαμογέλασα ψεύτικα. Σας ευχαριστώ πολύ για το δείπνο. Φοβάμαι πως πρέπει να φύγω. Έχω πρωινή βάρδια αύριο. Το πρόσωπο της μητέρας του δεν άλλαξε. Φυσικά. Ήταν διαφωτιστικό να σε γνωρίσουμε. Σηκώθηκα, σφίγγοντας την τσάντα μου, περιμένοντας, ελπίζοντας ότι ο Τάιλερ θα με ακολουθούσε, να ρωτήσει τουλάχιστον αν ήμουν καλά. Μα εκείνος έμεινε στη θέση του, ψιθυρίζοντας κάτι στον πατέρα του, λες και είχα ήδη φύγει. Έτσι, βγήκα μόνη. Η βροχή είχε δυναμώσει, αλλά δεν με ένοιαζε. Κάθε σταγόνα σκέπαζε τα δάκρυα που έτρεχαν από τα μάτια μου. Τύλιξα τα χέρια γύρω από το σώμα μου και περπάτησα. Ο ήχος από τα τακούνια μου στο βρεγμένο πεζοδρόμιο έπνιγε τον πόνο στο στήθος μου. Κάπου μέσα μου ήξερα ότι εκείνο το βράδυ δεν ήταν απλώς ένα κακό δείπνο. Ήταν το τέλος κάποιου ονείρου και, ίσως με τον δικό του οδυνηρό τρόπο, η αρχή κάποιου άλλου. Όταν γύρισα σπίτι, στάθηκα στον διάδρομο για ένα λεπτό ολόκληρο, προσπαθώντας να κολλήσω ένα χαμόγελο στο πρόσωπο πριν ανοίξω την πόρτα. Η μητέρα μου ήταν εύθραυστη, και το τελευταίο που χρειαζόταν ήταν να με δει σπασμένη. «Νατ, εσύ είσαι», φώναξε από το δωμάτιό της. Η φωνή της είχε πάντα μια ζεστασιά, μα και μια κόπωση. «Ναι, μαμά, μόλις μπήκα». Έβγαλα τα βρεγμένα τακούνια μου και προσπάθησα να ακουστώ εύθυμη. Έριχνε καρέκλες έξω. Νομίζω έσπασα ρεκόρ περπατήματος με τακούνια. Γέλασε μαλακά. «Αυτό είναι το κορίτσι μου. Όλα πήγαν καλά απόψε». Δίστασα για ένα κλάσμα πριν απαντήσω. «Ναι, ήταν εντάξει. Απλώς κουράστηκα». Άκουσα τον ήχο από τα σκεπάσματά της να κινούνται. «Δουλεύεις πολύ σκληρά, κορίτσι μου. Μην ξεχνάς να ξεκουράζεσαι». «Δεν θα το ξεχάσω, μαμά», απάντησα, κατευθυνόμενη κατευθείαν στον ντους πριν δει το πρόσωπό μου και κάνει τις ερωτήσεις που δεν ήμουν έτοιμη να απαντήσω. Κάτω από το καυτό νερό, άφησα τα δάκρυα να κυλήσουν ξανά, αθόρυβα για να μην την ανησυχήσω. Ο πόνος από τη σιωπή του Τάιλερ, η ψυχρή κρίση στα μάτια της μητέρας του, όλα έτρεχαν μαζί με το νερό προς τον υπόνομο. Τις επόμενες μέρες, ρίχτηκα στη δουλειά, ελπίζοντας ότι αν κρατούσα τον εαυτό μου αρκετά απασχολημένο, ο πόνος θα ξεθόριαζε. Όμως η ζωή είχε και άλλες καταιγίδες να φέρει. Ένα πρωί βρήκα τη μητέρα μου να κάθεται στο τραπέζι της κουζίνας, χλωμή, κρατώντας το στήθος της. «Μαμά, τι συμβαίνει?» Έτρεξα κοντά της. Εκείνη προσπάθησε να με απομακρύνει. Είναι απλώς μια μικρή ζάλη». Μα τα μάτια της πρόδιδαν την αλήθεια. Φοβόταν και εκείνη. Πήγαμε στον καρδιολόγο της το απόγευμα. Μετά από αρκετές εξετάσεις, μας έστειλαν σε ειδικό στο Mercy General. Ήταν ευγενικός, μα ευθύς. Η κατάσταση της μητέρας σας έχει επιδεινωθεί σημαντικά. Τα φάρμακα δεν αρκούν πια. Χρειάζεται χειρουργείο, και σύντομα. Η καρδιά μου βούλιαξε. Χειρουργείο, πόσο σύντομα? Ιδανικά μέσα στις επόμενες εβδομάδες. Χωρίς αυτό, ο κίνδυνος καρδιακής ανεπάρκειας είναι μεγάλος. Κατάπνιξα την ταραχή μου. Και πόσο θα κοστίσει? Δίστασε. Και εκείνη η παύση μου είπε όλη την αλήθεια πριν καν ανοίξει το στόμα του. Για κάποιον χωρίς ασφάλιση, περίπου 80 με 100.000 δολάρια. Ένιωσα τον αέρα να φεύγει από τα πνευμόνια μου. Ήταν περισσότερα από όσα έβγαζα σε 2, ίσως 3 χρόνια. Υπάρχει κάποιο πρόγραμμα βοήθειας. Υπάρχουν κάποιες φιλανθρωπικές οργανώσεις και επιχορηγήσεις, είπε, αλλά οι περισσότερες απευθύνονται σε παιδιά ή σε συγκεκριμένες ομάδες. Μπορώ να σας δώσω μια λίστα ιδρυμάτων να καλέσετε, αλλά... Η φωνή του μαλάκωσε. Να είστε προετοιμασμένοι ότι μπορεί να πάρει χρόνο. Χρόνος. Αυτό ήταν το μόνο που δεν είχαμε. Εκείνο το βράδυ κάθισα στο μικρό μας τραπέζι, κοιτώντας τη ζαρωμένη λίστα με αριθμούς και ιστοσελίδες που μου είχε δώσει ο γιατρός. Τις επόμενες μέρες,
Κάλεσα κάθε έναν. Εξήγησα την κατάστασή μας, οικέτεψα για βοήθεια. Μερικοί ήταν ευγενικοί αλλά απόλυτοι. Δεν δεχόμαστε νέες περιπτώσεις ενηλίκων αυτή την περίοδο. Άλλοι δεν μπήκαν καν στον κόπο να απαντήσουν. Μία γυναίκα αναστέναξε και είπε: «Λυπάμαι, κορίτσι μου, αλλά αυτή δεν είναι ιστορία που ανοίγει πορτοφόλια. Αν είχες μικρά παιδιά ή κάποιο τραγικό ατύχημα, οι δωρητές αντιδρούν διαφορετικά». Ήθελα να ουρλιάξω. Η ζωή της μητέρας μου κρεμόταν από μια κλωστή. Δεν ήταν αυτό αρκετό, τελικά, απελπισμένη, έκανα κάτι που ορκιζόμουν ότι δεν θα έκανα. Πήρα τηλέφωνο τον Τάιλερ. Σήκωσε στη δεύτερη κλήση, ακούγοντας έκπληκτος: «Νατ, δεν περίμενα να ακούσω από σένα». «Τάιλερ», είπα βιαστικά, με τη φωνή μου ήδη τρεμάμενη, «η μαμά μου χρειάζεται χειρουργείο καρδιάς και εμείς δεν έχουμε τα χρήματα. Σκέφτηκα, μήπως θα μπορούσες να μου δανείσεις μέχρι να βρω λύση. Θα σου τα επιστρέψω, κάθε σεντ». Ακολούθησε σιωπή. Και ύστερα, ένα χαμηλό γελάκι. «Νατ, έλα τώρα». Σοβαρά, ήξερα ότι κάτι τέτοιο θα γινόταν. Η μητέρα μου κυριολεκτικά με είχε προειδοποιήσει γαμαγιώτα, αυτό. «Αν χωρίσουμε, θα βρεις κάποια δικαιολογία». «Δεν είναι για μένα», τον διέκοψα, τα δάκρυα να καίνε τα μάτια μου. «Είναι για τη ζωή της μητέρας μου». «Ναι, λυπάμαι που είναι άρρωστη, αλλά δεν είμαι τράπεζα. Μην με ξανακαλέσεις, εντάξει». Και αυτό, έκλεισε το τηλέφωνο. Έμεινα να κοιτάζω την οθόνη, τα λόγια του να αντιχούν σίγμα ταφ, αυτιά μου. «Μην με ξανακαλέσεις». Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ένιωσα τελείως ανίσχυρη. Ο κόσμος μου είχε συρρικνωθεί σε δύο αδύνατες επιλογές. Να δω την υγεία της μητέρας μου να χειροτερεύει ή να βρω ένα θαύμα. Κι όμως, μερικές φορές η καλοσύνη επιστρέφει όταν δεν την περιμένεις. 2 μέρες αφότου ο Τάιλερ μου έκλεισε το τηλέφωνο, καθόμουν σε ένα παγκάκι έξω από το Mercy General, με το κεφάλι μου θαμμένο στα χέρια. Είχα πάει το πρωί στη δουλειά, μα δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ, και έτσι έφυγα νωρίς. Η μητέρα μου ήταν μέσα για προεγχειρητικές εξετάσεις, και εμείς ακόμα δεν ξέραμε πως θα πληρώναμε το χειρουργείο. Κοίταζα το ραγισμένο πεζοδρόμιο, νιώθοντας πως η ζωή μόλις μου είχε τραβήξει το χαλί. Και εκεί άκουσα μια γνώριμη φωνή. «Κοριτσάκι μου, Ναταλή, εσύ είσαι». Σήκωσα το βλέμμα, σκουπίζοντας τα δάκρυα. Μπροστά μου στεκόταν η ηλικιωμένη γυναίκα από το λεωφορείο, η ίδια που της είχα πληρώσει το εισιτήριο. Φορούσε το ίδιο καφέ παλτό, τα μάτια της ζεστά αλλά φωτεινότερα τώρα. «Κυρία Μίλερ», ψιθύρισα έκπληκτη. Χαμογέλασε και μου έπιασε τα χέρια. «Σου είπα ότι θα σε θυμάμαι. Είσαι καλά? Φαίνεσαι όπως εγώ την ημέρα που έχασα τον άντρα μου». Κούνησα το κεφάλι, ντροπιασμένη. Είναι απλώς μια κακή εβδομάδα. Η μητέρα μου είναι εδώ. Χρειάζεται χειρουργείο καρδιάς, αλλά δεν έχουμε τα χρήματα. Δεν ξέρω τι να κάνω». Με κοίταξε σιωπηλή για λίγο και ύστερα κάθισε δίπλα μου. «Εσύ είσαι το κορίτσι που μου έδωσες εισιτήριο όταν δεν είχα δεκάρα. Δεν το σκέφτηκες καν, έτσι δεν είναι?» Σήκωσα τους ώμους. «Δεν ήταν τίποτα». «Για μένα ήταν», είπε σταθερά. «Εκείνη τη μέρα ο εγγονός μου είχε ατύχημα. Αν δεν ήσουν εσύ, θα είχα χάσει τη στιγμή που ξύπνησε. Δεν ξεχνώ τέτοια πράγματα». Γύρισε πίσω της και φώναξε: «Μπέντζαμιν, εδώ». Ένας ψηλός άντρας, στα τέλη των 20, πλησίασε. Είχε καλοσυνά τα μάτια και τη σιγουριά κάποιου που είχε περάσει δυσκολίες και είχε βγει πιο δυνατός. «Γιαγιά, ποια είναι?» χαμογέλασε. «Αυτή είναι η νεαρή που σου έλεγα. Αυτή που με βοήθησε τότε. Και τώρα χρειάζεται εκείνη βοήθεια». Ήθελα να πω ότι δεν μου χρωστούσαν τίποτα, μα τα λόγια κόλλησαν στο λαιμό μου. Ο Μπεν κάθισε δίπλα μου. «Πες μου τι συμβαίνει». Κάτι στον τόνο του, σταθερός και χωρίς κριτική, γκρέμισε τα τελευταία μου τύχη. Του τα είπα όλα. Για την επιδείνωση της μητέρας μου, το κόστος του χειρουργείου, τις άκαρπες κλήσεις σε φιλανθρωπίες, ακόμα και την άρνηση του Τάιλερ. Η φωνή μου ράγισε πολλές φορές, μα συνέχισα ώσπου δεν είχα τίποτα άλλο να πω. Ο Μπεν δεν δίστασε. «Πόσα χρειάζεσαι?» Τον κοίταξα αποσβολωμένη. «Τι? Όχι, δεν σου ζητάω λεφτά». «Ξέρω ότι δεν μου ζητάς», είπε ήρεμα. «Σου προσφέρω. Η εταιρεία μου πάει καλά και ειλικρινά είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω. Βοήθησες τη γιαγιά μου όταν δεν ήσουν υποχρεωμένη. Της έδωσες αξιοπρέπεια εκείνη τη μέρα. Δεν ξεχνώ τέτοια πράγματα». Τα δάκρυα ξεχύθηκαν από τα μάτια μου. «Μπεν, αυτό είναι πάρα πολύ. Δεν μπορώ». Έκλεισε το κεφάλι. «Μπορείς. Και θα το κάνεις. Γιατί αυτό δεν είναι φιλανθρωπία. Είναι επένδυση σε κάποιον που το αξίζει».
Η μητέρα σου αξίζει να ζήσει χωρίς να ανησυχεί ότι η κόρη της πνίγεται στα χρέη. Η κυρία Μίλλερ έβαλε το χέρι της πάνω στο δικό μου. Με βοήθησες να δω τον εγγονό μου. Τώρα άσε μας να βοηθήσουμε να κρατήσεις τη μητέρα σου. Για λίγη ώρα έμεινα απλώς να τους κοιτάζω, κρατώντας τα χέρια τους, συγκλονισμένοι από την καλοσύνη δύο ανθρώπων που μόλις πριν λίγο καιρό ήταν ξένοι και τώρα ένιωθαν σαν οικογένεια. Ο Μπεν έβγαλε το κινητό του. Θα καλέσω το λογιστήριο του νοσοκομείου και θα κανονίσω τα πάντα. Και, Ναταλή, πες μου, τι ονειρεύεσαι να κάνεις πέρα από το να ανησυχείς για λογαριασμούς? Δίστασα. Έπειτα χαμογέλασα δειλά. Πάντα ήθελα να ανοίξω το δικό μου νηφικό στούντιο. Να σχεδιάζω φορέματα από την αρχή, όχι απλώς να διορθώνω τα έργα άλλων. Εκείνος χαμογέλασε πλατιά. Τέλεια. Μόλις γίνει καλά η μητέρα σου, θα μιλήσουμε και γαμαγιώτα, αυτό. Ξέρω μερικούς επενδυτές που αγαπούν να στηρίζουν τοπικά ταλέντα. Τον κοίταξα άφωνη. Γιατί να το κάνεις αυτό για μένα? Το βλέμμα του μαλάκωσε. Γιατί η καλοσύνη αξίζει να επιστρέφεται. Και γιατί μου θυμίζεις τη γιαγιά μου, ήσυχη δύναμη, ακόμη και όταν η ζωή είναι άδικη. Άνθρωποι σαν εσένα είναι σπάνιοι. Για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες, ένιωσα ελπίδα. Όχι την εύθραυστη, απελπισμένη ελπίδα, αλλά κάτι αληθινό, σταθερό, σαν την πρώτη ζεστή μέρα μετά από μακρύ χειμώνα. Καθώς περπατούσαμε πίσω στο νοσοκομείο μαζί, κοίταξα τον μουντό ουρανό και ένιωσα κάτι να αλλάζει μέσα μου. Καμιά φορά η ζωή σε σπάει, για να δεις ποιοι είναι πραγματικά εκεί να μαζέψουν τα κομμάτια. Το χειρουργείο προγραμματίστηκε για την επόμενη εβδομάδα. Χάρη στην άμεση παρέμβαση του Μπεν, το νοσοκομείο ξεκαθάρισε το οικονομικό εμπόδιο μέσα σε λιγότερο από 48 ώρες. Δεν πίστευα στα αυτιά μου όταν με κάλεσε η υπεύθυνη τιμολόγησης. Η επέμβαση της μητέρας σας είναι πλήρως καλυμμένη. Δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για πληρωμή. Έμεινα σιωπηλή από την έκπληξη πριν ψιθυρίσω ένα «ευχαριστώ» ξανά και ξανά, ώσπου η φωνή μου χάθηκε. Το πρωί της επέμβασης, η μητέρα μου έσφιξε το χέρι καθώς την έσπροχναν προς το χειρουργείο. «Ναταλή», είπε απαλά, «μην αφήσεις αυτό να σε φοβήσει. Η ζωή έχει τον τρόπο να μετατρέπει τον πόνο σε κάτι όμορφο. Αρκεί να της το επιτρέψεις». Χαμογέλασα μέσα από τα δάκρυά μου. «Δεν φοβάμαι, μαμά. Όχι πια». Η επέμβαση κράτησε 6 ώρες. Περπάτησα πάνω κάτω στην αίθουσα αναμονής, σφίγγοντας το κινητό σαν σωσίβιο. Ο Μπεν και η γιαγιά του έμειναν μαζί μου όλη την ώρα, φέρνοντάς μου καφέ, λέγοντας αστείες ιστορίες από την παιδική του ηλικία, κάνοντάς με να γελάσω μέσα στο άγχος. Μου φαινόταν απίστευτο πως πριν μία εβδομάδα ήταν άγνωστη, και τώρα ήταν το στήριγμά μου. Τελικά, ο χειρουργός βγήκε με κουρασμένο χαμόγελο. Πήγε άψογα. Είναι σταθερή και ξεκουράζεται. Με σωστή ανάρρωση, έχει. Εξαιρετική πρόγνωση. Η ανακούφιση με χτύπησε σαν κύμα. Ευχαρίστησα τον γιατρό, τις νοσοκόμες, όποιον έβρισκα μπροστά μου, και έπειτα κάθισα και ξέσπασα σε κλάματα, όχι από φόβο αυτή τη φορά, αλλά από καθαρή ευγνωμοσύνη. Οι επόμενοι μήνες πέρασαν μέσα σε επισκέψεις στο νοσοκομείο, φάρμακα και αργά βήματα ανάρρωσης. Η μητέρα μου γινόταν πιο δυνατή κάθε εβδομάδα, τα μάγουλα της ξαναέπαιρναν χρώμα, το γέλιο της επέστρεφε. 3 μήνες αργότερα, οι γιατροί επιβεβαίωσαν πως μπορούσε να επιστρέψει στην κανονική της ζωή. «Νιώθω σαν να μου χάρισαν δεύτερη ευκαιρία», έλεγε συνεχώς. Και, όπως είχε υποσχεθεί, ο Μπεν δεν εξαφανίστηκε μετά την επιταγή. Ερχόταν συχνά, έφερνε λουλούδια για τη μητέρα μου, καφέ για μένα, και πάντα ρωτούσε για το όνειρό μου με το στούντιο. Λες και δεν ήταν απλώς ευγενική κουβέντα. Ένα απόγευμα, ενώ η μητέρα μου κοιμόταν, κάθισε στο μικρό μας τραπέζι και άπλωσε κάποια έγγραφα. «Δεν αστειευόμουν για την επένδυση στο μέλλον σου, Ναταλή. Ξέρω ότι θέλεις το δικό σου νηφικό στούντιο. Θέλω να σε βοηθήσω να το κάνεις πραγματικότητα». Τον κοίταξα σοκαρισμένη. «Μπεν, έχεις ήδη κάνει πάρα πολλά». Χαμογέλασε. «Το λες υπερβολή το ότι σώσαμε μια ζωή? Αυτό εδώ δεν είναι τίποτα. Έχω δει τη δουλειά σου. Δεν ράβεις απλώς. Δημιουργείς στιγμές που οι άνθρωποι δεν ξεχνούν ποτέ. Αξίζεις να έχεις την ευκαιρία να το κάνεις με τον δικό σου τρόπο». Χρειάστηκε να με πείσει, μα τελικά είπα ναι. Όχι επειδή ήθελα ελεημοσύνη, αλλά γιατί για πρώτη φορά πίστεψα ότι άξιζε κάποιος να πιστέψει σε μένα. 9 μήνες μετά την ανάρρωση της μητέρας μου, το Cooper Bridal άνοιξε τις πόρτες του σε ένα ζεστό χώρο στο κέντρο. Είχαν προηγηθεί μήνες σχεδιασμού, αδειών, ανακαινήσεων και χτισήματος πελατολογίου. Μα τελικά το όνειρο έγινε πραγματικότητα. Η μητέρα μου στάθηκε δίπλα μου στα εγγένεια, δακρυσμένη, κρατώντας μια ανθοδέσμη που μου είχε φέρει ο Μπεν. Εκείνη τη μέρα,
κοιτώντας το μικρό πλήθος να μας χειροκροτεί, φίλους, πελάτες, ακόμη και τη γιαγιά του Μπεν, συνειδητοποίησα κάτι βαθύ. Η οικογένεια δεν είναι μόνο αυτοί στους οποίους γεννιέσαι. Είναι αυτοί που στέκονται δίπλα σου όταν όλα γκρεμίζονται. Ο Μπεν έγινε σταθερή παρουσία, όχι μόνο ως επιχειρηματικός εταίρος αλλά και ως φίλος, ίσως και κάτι περισσότερο, αν και δεν βιαστήκαμε. Υπήρχε μια άνεση στον αργό, σταθερό τρόπο που μεγάλωνε η σχέση μας, ριζωμένη στην εμπιστοσύνη και όχι στον ενθουσιασμό. Ένα απόγευμα, μια νύφη ήρθε στο μαγαζί, ντροπαλή και σιωπηλή, λέγοντας πως δεν ένιωθε όμορφη με κανένα φόρεμα που είχε δοκιμάσει. Βούλεψα μαζί της για εβδομάδες, δημιουργώντας κάτι αποκλειστικά δικό της. Όταν τελικά φόρεσε το έτοιμο νηφικό, ξέσπασε σε δάκρυα. «Νιώθω ξανά όμορφη», ψιθύρισε. Τα λόγια της έμειναν μέσα μου πολύ μετά την αναχώρησή της, γιατί αντίχησαν τη δική μου πορεία. Και εγώ είχα νιώσει σπασμένη, μικρή, ανάξια αγάπηση ονείρων. Μα μέσα από την καλοσύνη, και το να τη δίνω και το να τη λαμβάνω, βρήκα ξανά τον εαυτό μου. Στεκόμουν στο στούντιό μου, περιτριγυρισμένη από μετάξι και δαντέλα, και σκέφτηκα τον Τάιλερ για πρώτη φορά μετά από μήνες. Όχι με θυμό, ούτε με λύπη, αλλά με μια μακρινή ευγνωμοσύνη. Αν δεν με είχε απογοητεύσει, ίσως να μην είχα ποτέ περπατήσει τον δρόμο που με οδήγησε εδώ, σε αυτή τη ζωή, αυτούς τους ανθρώπους, αυτή την ίαση. Μερικές φορές, η καρδιοχτύπα δεν είναι το τέλος. Μερικές φορές είναι το σπρώξιμο που χρειάζεσαι για να ανακαλύψεις που πραγματικά ανήκεις. Και όπως κοίταξα τη μητέρα μου να γελάει με τη γιαγιά του Μπεν στην άκρη του μαγαζιού, και τις δύο υγιείς και γεμάτες ζωή, συνειδητοποίησα κάτι. Δεν επιβίωνα απλώς πια. Ανθούσα. Και όλα είχαν ξεκινήσει με μια πράξη καλοσύνης σε ένα βροχερό δρομολόγιο με λεωφορείο. Μια στιγμή που απέδειξε πως ο κόσμος μπορεί ακόμη να σε ξαφνιάσει με όμορφους τρόπους.